no choice. Freedom of choice. You have no choice. Freedom of choice. You have no choice. Freedom of choice. Wake up quick. You have no choice. Wake up. Εφόσον είδες το ξεκίνημα σε κάτι τέτοιο, πρέπει να λάβεις και το μήνυμα για κάτι τέτοιο. Την ώρα που κάνω αυτόνομα μουσική, κάποιοι επέλεξαν να έχουνε τον πρώτο λόγο στην προσωπική ζωή μου. Μπαίνουνε. Το βλέπω, το θέμα είναι τι κάνω. Πως αντιδρώ στο κάλεσμα, το αρνήθηκα ή το απολαμβάνω. Την ιδιωτικότητά μου βγάλαν απ' την πρίζα. Και έχω μία ευκαιρία να το κόψω απ' τη ρίζα. Είναι στο χέρι μου να ξέρω τα όρια και τα πρέπει μου. Ξέρω να εκτιμώ πιο που αυτό δεν βλέπω τσέπη μου. Δεν περιμένω να με κάνουν άνθρωπο, θα γίνει από μόνο του. Εγώ άχτη με το άκτα και τους νόμους Δηλαδή του. συγγνώμη, πριν πω τι πω θα ακούω πρώτα γνώμη. Τι λένε ρε, αυτά δεν τα σηκώνουν οι δρόμοι. Καταρχήν είμαστε τόσοι πολλοί που δεν χωράμε, εκτός αν γίνει όλη η Αθήνα φυλακή. Ναι, γύρω γύρω κάγκελα, εκτός αν είναι τείχος. Θα τον πηδάμε ρε όπως ο στίχος. Τόσα χρόνια μάλλον σας τσούζει, με επιθετά κοσμητικά σας ρούζει. Σε λίγο θα μου πούν πως έχω λόγο ούζι. Πες το ψέματα, μα τόσα χρόνια δεν είχα μπερδέματα. Τώρα μες στα αίματα θα τους πνίξει η κατακραυγή. Αφού βάλαμε την πυραμίδα του στο μάτι. Πόσο πια η φωνή του λαού θα είναι στην αφάνεια. Πληρώνουν με ζωές τα δάνεια. Υπάρχει αδράνεια, ανήποροι κι άλλα προβλήματα στην επιφάνεια. Άκτα, ο λόγος βενζίνη χωρίς οκτάνια. Σήμερα πληρώνεις για όσα δεν θες. Χωρίς ενοχές θα σου ρίξουν πρόστιμο για το τι λες. Ακόμα κάνε τον προσωπικό σου αγώνα. Φόρεσε τη μάσκα σου και κόντρα στον κανόνα όρμα. Δεν συμφωνούμε πια σε κάθε συμφωνία σας. Έξω από τα σπίτια μας θα μείνει η αστυνομία σας. Όσο οι κινήσεις μας θα είναι στην εποπτεία σας, πίσω από τις πλάτες σας δίνεται η κηδεία σας. Ο νόμος είναι εδώ, ψηφιακή δικτατορία. Είναι ατάξη πράγματο, βιάζει τη δημοκρατία. Τίποτα δεν είναι δεδομένο, man. Θα μπαίνεις να σερφάρεις και στην αγερμή θα χτυπάν. Στα μουλοχτά, σειράκια από μεγάλο εταιρείες κλείνουν συμφωνίες και δυναμώνουν μονοπόλια. Θα ελέγχουν το πίστη σου ελεύθερα. Κάθε αρχείο που κατέβασες φτύνουνε κάθε σου δικαίωμα. Κυβερνό μπάτσι, στο όνομα του copyright θα καταγγέλουν κάθε τι που έχεις μοιράσει. Φάρμακα που δεν έχουν τη στάμπα την ακριβή θα καταστρέφονται και παιδιά στην Αφρική θα πεθαίνουν. Λάβατε και ρεύσμα εντολές και θέσεις, γι' αυτό αμείβεστε. Πίσω από δάχτυλα κρύβεστε, ανίκανοι απολύεστε. 300 κάποτε σαν φάλαγγα δείξαν αξίες πρώτες. Τώρα 300 σκότες βάζουν κουκούλες προδότες. Δημόσιοι λειτουργοί για να μην σήκω στο κρεβάτι μου. Υπακούν σε πίταγες συμφερόντων. Πίσω απ' την πλάτη μου, την πλάτη σου, την πλάτη μας. Και πίσω απ' τις κουρτίνες, εδώ και μήνες, εδώ και χρόνια. Ποιοι έχετε ευθύνες, κάποτε καίγαμε βιβλία. Τώρα καίνε όποιον γράφει, όποιον σκέφτεται, όποιον μιλά. Βρωμά φωτιά και θλίβει. Κρύβομαι πίσω από τα ανώνυμα. Πάει το κυνήγι σας τράφει. Σύμφου versus Νίκος Δόβρο, Σαλονίκη, αρχές Παπάφη. Πες τους όχι, μη γίνεις πίστα. Πίσω σε γροθιά, μη μπαίνεις σε καραντίνα. Ελληνικό χιτρό απέναντι στα συνδικάτα. Κοκκινή κάρτα, σε ζώμα πίπα κι άκτα. Πες τους όχι, μη γίνεις πίστα. Πίσω σε γροθιά, μη μπαίνεις σε καραντίνα. Ελληνικό χιτρό απέναντι στα συνδικάτα. Κοκκινή κάρτα, σε ζώμα πίπα κι άκτα. Κανένας λόγος παραπίσεις, ξύπνα. Το μόνο που κινδυνεύει είναι η ελευθερία μας. Δημιουργούν κελιά, τα ίδια μας τα σπίτια. Καταρρυπάς μελανώνουν την ιστορία μας. Ποια δημοκρατία τώρα θα με προστατέψει? Αυτή που καρφιτσώνει cyberbάτσο μες στην πέτσα μου. Αυτή που χωρίς τη συγκατάθεσή μου με σκοτώνει παλεύοντας για το πνεύμα μου. Όχι, αυτή τη φορά δεν θα περάσει σε κανένα ταβατζή και καμιά πολυεθνική. Όσοι κι αν είστε από πίσω κρυμμένοι, αυτή τη φορά ελεύθεροι, αλλιώς μας είναι νεκροί. Ήρωες μικροί αναπολούν το παρελθόν. Κοίτα γύρω σου τι γίνεται, κάνε κάτι λοιπόν. Ανώνυμα χτυπήματα, λίγο πρωτομπυλών. Από τη γενιά που κοιμήσατε με υπνοστετών. Χρώματα πολέμου, τρέλας, φρίκης και παράνοιας. Και η μάζα είναι δεμένη με ζώνη αυράνειας. Γέροι νέοι μαζεμένοι θύματα της άγνοιας. Για το θέμα αυτό της ηλεκτρονικής ασφάλειας. Έχουνε κλειδώσει το θάρρος με τη γνώση. Και σου έχουν μεταδώσει το φόβο και το έχω νιώσει. Έχουμε τη δόση πριν από την πτώση. Και μη ρωτάς πόσοι είμαι εγώ και άλλοι τόσοι. Και στον ύπνο σου πωλείς, τώρα θα ζεις τρέλα. Τεχνικές καταστολής από νουβέλα του Orwell. Ο μέγας αδερφός απαντεπόπτης οφθαλμός. Όσο διακόπτης ανοιχτός θα είναι διώκτης διαρκώς. Είσαι ένοχος αν ό,τι μοιραστείς δεν προσέξεις. Πιο πολλοί περιορισμοί οδηγούν σε πιο στενά όρια σκέψης και έκφρασης. Αν το κράκεν δεν καταστρέψεις, θα βρέξεις τα μπλοκάμια του νόμου πριν το πιστέψεις. Οι προθέσεις τυπικά προστατεύουν trademarks. Αν δεν δεις ότι σε φυλακίζουν, είσαι πιο τυφλός κι από το Ray
Ray Charles. Μετρημένες οι ώρες του, στο παράνομο σέαρ μου θα δεμένες οι κόρες του. Αυτό που βιώνεις τώρα ονομάζεται ενότητα. Η συμβολή της τεχνολογίας θα πάει μπροστά η ανθρωπότητα. Δεν είναι όχλος με ενωμένες φωνές με προσωπικότητα. Είναι λόγος, ελεύθερη έκφραση, ανάπτυξη, δημιουργικότητα. Δηλαδή ότι ακριβώς πάτε να πρίξετε. Αρχίστε από εδώ μου νόπαντα να δούμε τι θα πετύχετε. Τώρα όσο αφορά τα προσωπικά μου δεδομένα, με λένε Γιάννη γράφω ελεύθερα κι ο νους μου δεν έχει φρένο. Δεν φυτεύω ιδέες σε κανέναν, ανοίγω πόρτες σε συνηθίσεις. Απ' τη γενιά που υπνοτίσατε στο διάλειμμα για διαφημίσεις. Η φωνή των παιδιών της κρίσης δεν σηκώνει αμφισβητήσεις. Η δημοκρατία έχει πεθάνει όταν τους νόμους θέλεις να κρύψεις. Λόγια λέξεις, σε χαρτιά γραμμένα μη υποθέσεις. Δικαίωμα θα βλέψεις, πια στη χάση και στη φλέξη. Τι κι αγλέψεις. Καθαρός ουρανός σαν στραπές θα φοβάται. Χτύπημα ανώνυμο μπαίνει μες στα κεφάλια σας και σαν ασθένεια. Χτύπαμε από ευγένεια αντιάκτα. Μέρη μες στο χυμό πορεύει σάμπα. Σήμερα γιορτάζουμε με ελεύθερα κουμάντα. Σας στάθηκε ο καπνός από την πίπα. Ανοίξτε του εαυτού σαν μια τρύπα. Κεφάλια μου εμείς σας αγαπάμε. Τραγούδι βγάλαμε, χορέψτε το γλεντάμε. Χορέψτε το γλεντάμε. Πες τους όχι, μη γίνεις πίστα. Πίσω σε γροθιά, μη μπαίνεις σε καραντίνα. Ελληνικό hip-hop απέναντι στα συνδικάτα. Κοκκινή κάρτα, σε ζώμα μη πακιάτα. Πες τους όχι, μη γίνεις πίστα. Πίσω σε γροθιά, μη μπαίνεις σε καραντίνα. Ελληνικό hip-hop απέναντι στα συνδικάτα. Κοκκινή κάρτα, σε ζώμα μη πακιάτα.